του καρκίνου? Σημαίνει ότι ο Άγιος Σάββας περνάει σε μια άλλη εποχή. Περνάει στα πάντα διαδικασίες, στα πάντα θα έχουμε άιζο, στα πάντα θα έχουμε πρωτόκολλα. Στο τμήμα σταθμοθεραπευτικό που είναι και οι κύριοι εδώ κοντά μας, μπαίνει ο 4ος γραμμικός και είμαστε αυτή τη στιγμή το νούμερο 1 νοσοκομείο στην Ελλάδα. Βιογραφικά είμαστε το νούμερο 1 νοσοκομείο στην Ελλάδα σε ακτινοθεραπείες. Παρότι υπάρχει. Αλλάζει η ποιότητα της παροχής φροντίδας για το νοσοκομείο. Έτσι. Δηλαδή αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Πιστοποιείτε ποια είναι η δουλειά σας και είστε κι εσείς πιο ασφαλείς σε αυτά που πρέπει να κάνετε. Ξεκινάει η ανακαίνιση των 2 ορόφων K4, K5, αυτό που έχουμε ξαναμιλήσει μαζί, που θα είναι η μονάδα κέντρων, μονάδα νέων και εφήβων. Έχουμε εντάξει το νοσοκομείο στο ταμείο, στο RRF και θα γίνει ανακαίνιση των χειρουργείων, ανακαίνιση των μηχανοστασίων. Το όραμά μας είναι ο Νίκος Κούρκουλος να γίνει ολοκληρωμένο κέντρο καρκίνου, ώστε να μεταφερθεί καρκίνο του μαστού, να μεταφερθεί όλο από εδώ το κέντρο μαστού να πάει κάτω στο Νίκος Κούρκουλος. Γίνονται προσλήψεις, όπως είπε και ο Νίκος, συνέχεια προκηρύξεις. Έχουν έρθει αρκετοί γιατροί, έχουν έρθει αρκετοί διαδικοί. Και νοσηλευτές. Νοσηλευτές περιμένουμε 28, αν δεν κάνω λάθος. Και έχουμε και τη νοσηλεία κατοίκων, έτσι. Και το άφησα τελευταία επίτηδες, είναι κάτι για το οποίο είμαστε πάρα πολύ περήφανοι. Όσο και ο Πρωθυπουργός επισκέπτηκε γι' αυτό, είναι το πρόγραμμα Οίκοθεν. Είμαστε προς το παρόν το μοναδικό νοσοκομείο που κάνει αυτή την δράση. Ακολουθεί και το Ιπποκράτιο Θεσσαλονίκης αλλά και το Παγνί στην Κύπρο. Τι σημαίνει το Οίκοθεν? Σημαίνει θεραπεία στην Κύπρο, στην Κρήτη. Θεραπεία του ασθενούς στο σπίτι του. Ναι, που είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό. Είναι πάρα πολύ σημαντικό διότι δεν γεμίζει εδώ η βραχία νοσηλεία με επιπλέον ασθενείς. Με ασθενείς που δεν ταλαιπωρούνται και δεν για όλα. Και μπορεί αυτό το πρόγραμμα να επεκταθεί, είχαμε πει και στον ίδιο τον Πρωθυπουργό, με άνεση και στα υπόλοιπα νοσοκομεία.